Τι να κάνω, Ελένη μου. Φαντάζομαι ότι προσωπικά χάλια στη διάρκεια του σχολείου. Είχα σου ξέρετε τότε. Είχε τα σουξεράκια. Ήμουν ψηλός, ακόμα είμαι βέβαια. Ωραία, είσαι το μ' αρέσει πάρα πολύ. Είστε πολύ πιο όμορφα από κοντά. Σε ευχαριστώ να το λέμε αυτό. Ωραία, εδώ πέρα θα είσαι πολύ πιο όμορφα από κοντά. Ευχαριστώ, μου το λένε και στον δρόμο. Ενώ είχε τα σουξεράκια σου λοιπόν στο σχολείο, παρότι είχε τα τόσα κιλά παραπάνω. Μην το βλέπουμε στο σχολείο, δεν μπορώ να θυμάμαι το παρελθόν. Να το θυμάσαι για να μην ξαναπεθείς. Για να μην ξαναπεθείς, γιατί ξέρεις όλα είναι στο μυαλό μας. Όταν μου λέγανε από μικρός, η μαμά μας τρώγε, θα σου γίνει μπόι, θα σου γίνει μπόι. Τι να κάνω, μου έγινε μπόι, αλλά όλοι λέμε τα ίδια και όλοι οι γονείς μας λέγανε τα ίδια. Θα ταΐζω, παιδιά σου, δεν θα ταΐζω. Κοίταξε τώρα το γιο μου δεν τον ταΐζω πια. Δεν επιμένω. Δηλαδή λέω πόσο, τόσο μη φας άλλο. Είναι πολύ γκάς το φαγητό. Εντάξει. Η κόρη μου τρώει λίγο, τρώει τα πάντα, με τρώει λίγο. Δεν τρώει πολύ. Όλο μπουκώνει εύκολο, όλο σκασμένη είναι. Εγώ λέω σκορπιό στο ζώδιο, καταλαβαίνεις. Κατεβάζεις. Δεν μου λες. Παρακαλώ. Είχαμε μείνει στο ότι και οι δύο γονείς μαζί στο σπίτι αυτό, όμως δεν σημαίνει ότι θα πρέπει και εσύ να πάρεις το μικρόβιο αυτό. Το πιθανότερο θα ήταν εσύ να μην έχεις καμία σχέση αφού τα έχεις πάντα έτοιμα. Μ' αρέσει, είμαι δοτικός άνθρωπος. Δεν μαγειρεύω ποτέ για μένα. Παραγγέλνω πάντα απ' έξω. Επειδή όμως μ' αρέσει και είμαι πολύ κοινωνικός και μιλάω πολύ με τον κόσμο, φωνάζω φίλους και φίλες στο σπίτι και μπαίνω στη διαδικασία να μαγειρεύω. Και τα πάντα. Πού νομίζεις ότι είναι καλός, τι είναι αυτά που σου λέει. Έχω πολύ σπαγγέτι με διάφορες σάλτσες. Χρησιμοποιώ πάρα πολύ τη φαντασία μου στη μαγειρική. Δηλαδή σαλτσούλες κόκκινες, σαλτσούλες άσπρες, κρέμα γάλακτος, όλα αυτά. Μ' αρέσει πολύ. Χρησιμοποιώ γαρίδες, τόνο. Γενικά ό,τι μπορείς να φανταστείς. Έχω συνδυάσει πολύ περίεργες γεύσεις. Και έχουν βγει κατά πολύ περίεργο τρόπο ωραίες. Που είναι καταπληκτική από ό,τι έχω καταλάβει στην κουζίνα, τι σου έχουν δώσει χαρακτήρες, σου λένε έχεις ακόμα δουλειά. Καταρχάς δεν έχουν μάθει ποτέ. Ότι δεν έχουν κάτσει να με εμπιστευτούν να φάω. Έπρεπε να πω στο παιδί ψήνεται. Έπρεπε να πω στο παιδί ψήνεται για να καταλάβουν ότι το παιδί της μαγειρεύει. Δεν μου λες συγγνώμη, μετά τι είσαι, είδαμε και δύο που είσαι καλά. Μαγειρεύεις έτσι. Καταρχάς όταν είπα στον πατέρα μου ότι κέρδισα, δεν το πίστευε, νόμιζα ότι κοροϊδεύω. Μα στην Παναγία. Με πήραν τηλέφωνο και μου λένε κέρδισες. Λέω ναι, κέρδισα. Μου λένε αποκλείεται, δεν είναι δυνατόν. Λέω ναι. Τους είχα πει ότι ήμουν και με να δώσω φυλάκι στους 4 που ήμασταν μαζί. Ωραία, λοιπόν, πού είναι η κάμερα μου, τι εδώ είναι. Έλα που έχω τις κάμερες απέναντί σου. Αυτή είναι ωραία. Λοιπόν, στην Κέρδη φυλάκια, στην Αναστασία, στο Βασίλη και στη Μαρία, φυλάκια πολλά και σας ευχαριστώ που με βγάλατε νικητή. Εγώ βλέπω τον πατέρα του και τη μάνα του να τα λαμβάνουν, να τους στέλνουν συμμετοχή και αυτοί γιατί θα πούνε αφού κέρδισε ο γιος μας, εμείς πάμε συζήταμε. Δεν το πιστεύω τελικά. Περίμενα, επειδή τα κυρίσματα ήταν και πριν 2 μήνες, ξέρεις πώς είναι αυτά. Πώς δεν ξέρω. Δεν το περιμέναν, δηλαδή όταν μπήκαν τα λεφτά μέσα. Πόσα λεφτά πήρες? 1.500 ευρώ. Σώπα εσύ. Καθαρά. Τέλος. Πεντακάθαρα. Μπράβο. Ξέπλυμα χρήματος. Όχι παιδί μου, εννοώ καθαρά ή με κρατήσεις και τα λεφτά και τη λεφτά. 1.500 καθαρά. Πολύ ωραία. Καθαρότατα. Καταλάβατε. Πάμε να δούμε τώρα τα διαφημιστικά μας θέματα και θα επιστρέψουμε να δούμε τι έκανε την προηγούμενη εβδομάδα λοιπόν ο Νεκτάριος στο Κάτι Ψήνεται. Και να θυμάστε ότι εσείς που θέλετε να κερδίσετε αυτό το φανταστικό υπέροχο κόσμημα Λίλαλο,